επιδότηση 3.000 ευρώ, χωρίς να επιβαρύνουμε καθόλου τον προϋπολογισμό της χώρας. Εάν αυτό το εφαρμόσουμε, το αυτοκινητάκι αυτό θα μπορούσε να πουληθεί γύρω στις 30.000 ευρώ, πάλι πανάκριβο, αλλά εν πάση περιπτώσει κάποιοι οι οποίοι για τον α ή τον β λόγο θα θέλανε να κυκλοφορούν χωρίς να ρυπαίνουν, θα το παίρνανε. Επομένως θα άρχιζε κάποια κίνηση. Με την παρούσα κατάσταση είναι αδύνατον να υπάρξει τέτοια κίνηση. Θα δείτε εδώ ότι από την διάδοση των αυτοκινήτων των ηλεκτρικών και των plug-in με το σενάριο το οποίο σας έδειξα στην αρχή, που είναι στηριγμένο στο μέγεθος της ελληνικής αγοράς, υπάρχουν σημαντικά ωφέλη για την εθνική οικονομία. Φερειπίν, με το συντηρητικό σενάριο διάδοσης, που είναι αυτό που σας έδειξα πριν, η περαιτέρω μέση ετήσια εξοικονόμηση ενέργειας υπολογίζεται σε 96.470 βαρέλια. Αυτή είναι η έμεση. Η άμεση είναι 823.000 βαρέλια. Ενώ με το αισιόδοξο σενάριο είναι 3.076 εκατομμύρια βαρέλια πετρελαίου σε μέση ετήσια εξοικονόμηση ενέργειας. Έχουμε δηλαδή μια πολύ σημαντική εξοικονόμηση ενέργειας. Επιπλέον, έχουμε το μεγάλο προτέρημα ότι μεταφέρουμε τον ενεργειακό φόρτο του τομέα των μεταφορών κατά ένα του κομμάτι σε εθνικές ενεργειακές πηγές. Είτε αυτές είναι ο λιγνίτης, είτε είναι τα ανανεώσιμα, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τα υδροηλεκτρικά μας, οι ανεμογεννήτριες. Είναι δηλαδή μια τεράστια ωφέλεια για την Ελλάδα, η οποία δημιουργεί και μια ασφάλεια εξοικονόμησης ενεργειακών πόρων. Δεν θα κρεμόμαστε 100% από το πετρέλαιο, θα κρεμόμαστε 30-40%. Δεν λέω ότι πρέπει να προχωρήσουμε στον λιγνίτη, αυτό είναι μια άλλη ιστορία, αλλά εάν η εθνική ενεργειακή πολιτική δείχνει μια κατεύθυνση, αυτή είναι προς ωφέλεια της χώρας. Εκεί θα πάει και ο τομέας μεταφορών. Ένα άλλο σημαντικό θέμα είναι το εξής, ότι υπήρξαν αντίλογοι ότι τι θα γίνει εάν υπάρξουν πάρα πολλά ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Είπανε διάφοροι ότι δεν φτάνει το ρεύμα που παράγουμε ούτε για τα κλιματιστικά μας. Λοιπόν, η εικόνα αυτή δεν είναι καθόλου σωστή. Η μελέτη δείχνει ότι εάν εφαρμοστεί το αισιόδοξο σενάριο διάδοσης, το 2020 με όλο τον μεγάλο αριθμό των ηλεκτρικών και υβριδικών plug-in αυτοκινήτων που θα κυκλοφορούν, η ενέργεια που θα χρειάζεται για την κυκλοφορία τους είναι το 1% της συνολικής ενέργειας που παρήγαγε η Ελλάδα το 1990. Δηλαδή μηδαμινή ουσιαστικά επιβάρυνση. Τα πλεονεκτήματα τώρα είναι αντίστροφα. Το δίκτυό μας έτσι όπως είναι δεν μπορεί να δεχτεί πολλές ανανεώσιμες πηγές. Είναι ανελαστικό, υποχρεούμεθα να έχουμε εφεδρεία για την κάλυψη εκτάκτων αναγκών σταθμούς που θα λειτουργούν παραγωγής. Αλλάζει η κατάσταση εάν υπάρξει διάδοση ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Διότι μπορούμε την περισσή ενέργεια που έχουμε, τις ώρες που δεν τις καταναλώνουν οι ανάγκες οι οικονομικές, να τις διοχετεύουμε στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Τα δίκτυα μπορούν να γίνουν έξυπνα. Το αυτοκίνητό σας μπορεί να το βάζετε στην πρίζα στις 10 το βράδυ, αλλά αυτό να φορτιστεί στις 3 το πρωί, διότι η εντολή που θα του έρθει είναι στις 3 να ανοίξει το φορτιστή του και να γεμίσει, διότι τότε συμφέρει το δίκτυο να το κάνει. Υπάρχει λοιπόν μια βελτίωση της ποιότητας του δικτύου, η οποία είναι άξια λόγου και μπορεί να οδηγήσει σε πολύ καλά αποτελέσματα. Έχουμε επομένως σημαντικές ωφέλειες από τη διάδοση των αυτοκινήτων. Εκείνο που μένει είναι να τονίσουμε το εξής. Έχουμε ανάγκη από αναπτυξιακές δράσεις. Οι νέοι επιχειρηματίες ενδιαφέρονται και ψάχνουν να βρουν χώρους στους οποίους να δραστηριοποιηθούν.
Εάν αύριο η Ελλάδα πει ότι τα επόμενα 5 χρόνια εμείς θα προωθήσουμε με τα κίνητρα αυτά τη διάδοση των ηλεκτρικών αυτοκινήτων, είμαι βέβαιος ότι αμέσως θα υπάρξουν επιχειρηματίες οι οποίοι θα έρθουν σε επαφή με τους διεθνείς οργανισμούς που αυτή τη στιγμή διαχειρίζονται τα τυποποιημένα προϊόντα υποστήριξης δικτύου και θα αρχίσουν να εξετάζουν τη δυνατότητα να φτιάξουμε ελληνικούς φορτιστές, να κάνουμε λογισμικό ειδικό, να ετοιμαστούμε για την ανακύκλωση των συσσωρευτών και σωρία άλλων δραστηριοτήτων η οποία συνάδει και ακολουθεί την εξέλιξη του ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Ανοίγουμε δηλαδή έναν καινούριο τομέα. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ τον πρόεδρο του Ελληνικού Ινστιτούτου Ηλεκτρικών Αυτοκινήτων, τον κύριο Νέγκα, για την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα ενημέρωση που μας έκανε και για τις δραστηριότητες του Ινστιτούτου. Διαπιστώνουμε ότι πίσω από σημαντικά γεγονότα βρίσκεται το Ινστιτούτο, το οποίο είναι μη κερδοσκοπικός οργανισμός και έχει ως στόχο τη διάδοση του ηλεκτρικού αυτοκίνητου, που πιστεύω ότι είναι ένα σημαντικό ζήτημα για την ελληνική πραγματικότητα. Στη συνέχεια θα δώσουμε το λόγο στον καθηγητή, στον κύριο Σαφάκα, που υπήρξε, και από ό,τι ακούσαμε, και ο εμπνευστής της ιδέας να δημιουργηθεί αυτό το Ινστιτούτο. Εδώ και 20 χρόνια πρόεδρος. Και επίτιμος. Και επίτιμος πρόεδρος. Κύριε Σαφάκα, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Θεωρώ από τις λίγες ευκαιρίες που μας δίνονται να βγούμε έξω από το Πανεπιστήμιο, έξω από το Ελλήνιο, έξω από τους κύκλους της επιστήμης, είτε στο Παρίσι, είτε είναι στη Ρώμη, είτε είναι στην Κίνα, και να βρεθούμε εδώ, στην πηγή της εξουσίας, της ελληνικής. Γι' αυτό θα πω ορισμένα πράγματα σε ό,τι αφορά το τι κάνουμε. Είπαμε αυτά που κατασκευάζονται στο διεθνή χώρο θα τα χρησιμοποιήσουμε, θέλουμε, δεν θέλουμε. Εμείς, εδώ, οι επιστήμονες και γενικότερα ο επιχειρηματικός κόσμος της Ελλάδας τι κάνει, και ο τεχνικός κόσμος. Τα εξής πράγματα. Το 1990 μέχρι 1993 εκπονήθηκε ένα πρόγραμμα στα πλαίσια τότε του Stride Ελλάς. Υπεύθυνο το Υπουργείο τότε Βιομηχανίας, αν θυμάμαι καλά, και υπουργός ήταν ο κύριος Μάνος, που έδινε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για αυτά τα πράγματα. Κάναμε μια πρόταση, ποιοι, Πάτρα, Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, ΚΑΠΕ, το γνωστό ΚΑΠΕ, Ανανεώσιμες Πηγές Ενέργειας, ξέρετε, κρατικός φορέας, η εταιρεία Teocar, τα αυτοκίνητα, και μια μικρότερη επιχείρηση Protec, τεχνική, μηχανική, εδώ στην Αθήνα, που σχεδιάζανε πράγματα. Πέρασε αυτή η πρόταση και είναι η μεγαλύτερη ποτέ που έγινε από τότε, και μακάρι να δω και καμιά άλλη παρόμοια. Τότε η χρηματοδότηση ήταν 2 εκατομμύρια εκιού. Άμα τα βάλουμε σε σημερινά χρήματα, να τα προμεσιάσουμε συντελεστή 5 ή 6 φορές. Σαν να είχαμε δηλαδή ένα πρόγραμμα με 5-6 εκατομμύρια ευρώ σήμερα. Καλό έκανε αυτό. Εμείς που χειριστήκαμε αυτό το πρόγραμμα, έκανε πολύ μεγάλο καλό. Και καλό έκανε και τότε ο υπουργός που το υιοθέτησε. Εκεί πέρα γίνονται δύο πράγματα, να τους βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Προτάσεις διάφορες. Προκρίθηκε η πρόταση και θεωρήθηκε η καλή και έκανε τα εξής πράγματα. 2. Πρώτον, ενήργησε στην εξής κατεύθυνση, να αφομοιώσει την υπάρχουσα τότε τεχνολογία. Τα ακούσατε πριν. Το τι κάνουν οι άλλοι εκτός Ελλάδας. Και βλέπαμε ότι θα έρθει και στην Ελλάδα, και αυτή είναι η υποχρέωσή μας όταν ασχολούμαστε με την επιστήμη και ανάπτυξη της τεχνολογίας, να βλέπουμε παρακάτω, 2 δεκαετίες τι πρόκειται να γίνει. Ορθώς τότε το είδαμε, νομίζω, των υστέρων, και πήραμε αυτό το πρόγραμμα. Κάναμε λοιπόν πρώτον αφομοίωση. Το ΚΑΠΕ αγόρασε 2 αυτοκίνητα τότε. Αγόρασε να δει τι πράγματα είναι αυτά. Κάποιοι ήρθαν, κάποιοι από το εξωτερικό. Οι υπόλοιποι τι κάναμε? Δημιουργήσαμε ηλεκτρικό αυτοκίνητο στην Ελλάδα. Πώς? Το αυτοκίνητο φυσικά είχε το μηχανικό, το μεταλλικό μέρος. Κάναμε τροποποίηση. Πήραμε ένα αυτοκίνητο Fiat. Ήταν και εταιρεία μπαταρίες Γερμανός. Μας διέθεσε, δική τους καλοσύνη ήταν, ένα αυτοκίνητο για να το τροποποιήσουμε. Αυτό έχει τροποποιηθεί. Βρίσκεται στο Πανεπιστήμιο, στο εργαστήριό μας, που είχα την τιμή να το διευθύνω πολλά χρόνια, στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας.
πιάνει μέχρι 120-25 χιλιόμετρα, διανύει, λέω μέσα στα τεχνικά χαρακτηριστικά, γιατί τα κοβισά είναι απορία, τι είναι αυτό, περίπου 90 χιλιόμετρα με μία πλήρη φόρτιση και με έναν μέσο τρόπο οδήγησης. Ανηφόρης, κατηφόρης, ομαλά, εξαρτάται με όλο ανηφόρα, λιγότερο. Λοιπόν, τι κάναμε με αυτό? Βγάλαμε τη μηχανή εσωτερικής καύσεως, βγάλαμε το ρεζερβουάρ, έφυγε η σύνδεση που συνδέει τη μηχανή εσωτερικής καύσεως με το κυβότιο ταχυτήτων και βάλαμε καινούργια πράγματα. Τι βάλαμε εκεί? Αγοράσαμε, στη χώρα μας ακόμη, δυστυχώς, πράγματα που πιστεύω τα γνωρίζουμε επιστημονικά, δεν μπορούμε να τα αναπτύξουμε. Τον κινητήρα από το Κολοράντο, από μια αμερικάνικη επιχείρηση που ήταν εξειδικευμένη και είναι ακόμα τώρα, 21 κιλά το βάρος ήταν του κινητήρα αυτού, 6.000 στροφές, και παρήγαγε 32 κιλοβάτ, δηλαδή περίπου 40 ύπος. Μαζί ήρθε και ένας ηλεκτρονικός μετροπέας ισχύος, εδώ ένας βουλευτής πρώην φοιτητής μου, είχε μάθει από αυτά, είχε πάρει καλό βαθμό. Ισχύος. Μπα, τόσο καλός, μπράβο. Ακούσου τώρα στο κοινοβούλιο να σας... Μπα, δεν μπορεί να τη γράψει εύκολα εκεί. Έχουμε και αυτό που ήταν 19 κιλά και αυτό ήταν το σύστημα, το κύριο σύστημα κίνησης. Μετέφερε στους τροχούς την κίνηση ο ηλεκτρικός κινητήρας, προσαρμοσμένος καταλήλως. Εμείς το κατάλληλα αυτό λύσαμε το πρόβλημα εδώ με το Σόβιο Πολυτεχνείο, εμείς και κάποιοι άλλοι εδώ τριγύρω στην Αθήνα και στην Πάτρα τα κάναμε αυτά. Λοιπόν, το αυτοκίνητο αυτό συμμετείχε σε έναν αγώνα που κάναμε στα πλαίσια ενός του πρώτου διεθνού συνεδρίου στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο, ζωγράφο, σε έναν αγώνα ταχύτητες. Και ήρθε παρακαλώ δεύτερο. Ποιο ήρθε πρώτο? Με οδηγό κάποιον από την Πεζό που είναι επαγγελματίας οδηγός. Και αυτό το αυτοκίνητο οδηγούσε ένας συνεργάτης μου και εγώ βοηθός του δίπλα. Και στην εκκίνηση στο 1 χιλιόμετρο ήρθε δεύτερο. Στις επιδόσεις που είχαμε. Και μείνανε πόσα πίσω? 10 άλλα αυτοκίνητα. Λοιπόν, το αυτοκίνητο αυτό το συντηρούμε, το έχουμε για επίδειξη. Πολλές βόλτες έκανε. Πόσοι υπουργοί δεν το έχουν δει εδώ στην Αθήνα? Ορίστε. Πόσα δευτερόλεπτα στα έχει? Ήταν γύρω στα 12 δευτερόλεπτα. Θα σας πω τι γίνεται εκεί. Είστε μηχανικός, από ό,τι κουβεντιάσαμε πριν. Οι ηλεκτρικοί κινητήρες έχουν πολλαπλάσια ροπή. Δηλαδή αυτό το αυτοκίνητο, αν το βάλουμε σε μια BMW δίπλα, τα πρώτα χιλιόμετρα θα ξεπεράσει την BMW. Αργότερα όμως όχι, θα ξεπεράσει το άλλο. Λοιπόν, έγινε αυτό και ήταν από τα μεγαλύτερα προγράμματα που είχαν γίνει μέχρι τώρα στη χώρα. Λίγο αργότερα, Πρόεδρε, είχαμε εκ των έντων, ακούσατε για την εκδήλωση ΦΑΕΘ 2004. Μεγαλειώδης γεγονός αυτό. Κρίμα που η πολιτεία φταίει, εμείς οι άλλοι εκεί είμαστε, παρόντες και είμαστε και τώρα. Έφτεξε, έκανε έγκλημα που δεν το πρόθεσε συνέχεια την πρότασή μας. Λοιπόν, στα πλαίσια αυτής της εκδήλωσης, μαζεύοντας με τη Σκούφια, κάτι ψίχολα, μια ομάδα 20 ατόμων, το εργαστήριο κόμμου, ένα μηχανολόγων και ένα φυσικής, 20 άνθρωποι, καθίσαμε κάνα 1,5 χρόνο και σχεδιάσαμε πρώτα στο χαρτί και μέσα σε 5 μήνες με δυσκολίες έδωσε ο Καράβολας 5.000 ευρώ. Έδωσε η ΕΒΟ άλλες 5.000 ευρώ. Η Coca-Cola λέει πάρει για 1.000 ευρώ. Λοιπόν, και τούτο και το άλλο. Το Πανεπιστήμιο 5.000 ευρώ, μα μιλάμε για ντροπή δηλαδή. Σκεφτούμε και βρίσκουν ευκαιρία τώρα εδώ να πω, μπροστά μιλώντας σε ανθρώπους ιδιαίτερα μέσα στα κοινωνικά θέματα, τα φλιναφήματα αυτά της Eurovision που με το 1 εκατομμύριο και τα άλλα, ή ένας ποδοσφαιριστής που πληρώνεται με τόσα εκατομμύρια αν βάλει 15 γκολ, τι κάνουμε εμείς εκεί? Με τα καλύτερα δυνατότερα μυαλά αυτήν ώρα της Ελλάδος, με 1.000 ευρώ το μήνα, το καταλαβαίνετε? Και πολλά παιδιά που κάνουν διδακτορική τριβή, παίρνοντας χρήματα από την πενιχρή σύνταξη μιας γιαγιάς ή μάνας που έρχεται απάνω από την Κοζάνη, παραδείγματος χάρη από τα Γρεβενά. Λοιπόν, αυτά κάνουμε στην Ελλάδα, γιατί αυτό είναι το ερώτημα που θέλει.